Βάργας, αυτός έβγαλε την σέντρα. Πέτρος Μάνταλος ήταν ανενόχλητος. Δείτε ξανά. Δεν υπάρχει περίπτωση offside. Μπάλα στο μυρό του Ρομπέρτο και καταλήγει στα δίχτυα. Και από άλλη οπτική γωνία, κεφαλιά με τον Μάνταλο να ανοίγει το σκορ στο 39. Είδαμε ξανά αυτό το γκολ που χωρίζει πλέον τις Χάνσον και έχει στην κόντρα τώρα, 2 εναντίον 2. Ο Βάργας καθυστερεί, δείτε πόσο γρήγορα επιστρέφει και ο Φουστέρ να πιέσει. Τζιμπούρ θα μπει στην περιοχή, από πλάγια θέση σουτάρει, 2-0. Αντεπίθεση υποδειγματική της ΑΕΚ. Ράφικ Τζιμπούρ στο 51, Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-2. Ένα διαγώνιο συρτό σουτ που δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Ρομπέρτο. Σκεπτικός, προβληματισμένος. Ο Μάρκο Σίλβα από την εξέλιξη της αναμέτρησης, οι αντιδράσεις από την άλλη πλευρά, ενώ βλέπετε πως πανηγύρισε ο Τζιμπούρ, έτρεξε να τον αγκαλιάσει και ο Μπουονανότε που έκανε εκεί ζέσταμα πίσω από την αιστεία του Ρομπέρτο. Δείτε ξανά ένα συρτό σουτ κάτω από τα πόδια του Ρομπέρτο. Δεν υπάρχει offside. Ταχύτατος ο Τζιμπούρ, σηκώνει το κεφάλι και νικάει τον Ισπανό γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Θα δούμε και από άλλη οπτική γωνία ξανά κάτω από τα πόδια του Ρομπέρτο. Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-2. Καλή συνεργασία ανάμεσα σε Τσόρι και Φορτούνι. Μπάλα στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός μειώνει με τον Τσόρι Ντομίνγκες στο 85. Καταπληκτική συνεργασία με τον Κώστα Φορτούνι. Ο Τσόρι Ντομίνγκες ξαναβάζει τον Ολυμπιακό στο παιχνίδι. Δείτε ξανά πως συνεργάζονται άψογα. Με το δεξί κεραυνοβολεί τον Ανέστη. Μπάλα περνάει από τα χέρια του και καταλήγει στα δίχτυα της εστίας της Ένωσης. Στο 85 ο Τσόρι Ντομίνγκες δίνει ελπίδες στον Ολυμπιακό, ενώ προς τον Πέκαρτ έκοψε ο Σαλίνο και σφυρίζει τη λήξη ο Σιδηρόπουλος. Η ΑΕΚ κυπελούχος Ελλάδας νικάει με 2-1 τον Ολυμπιακό χάρη στα γκολ του Πέτρου Μάνταλου στο 39 και του Ράφικ Τζιμπούρ στο 51. ΑΕΚ που επέστρεψε στα σαλόνια, αλλά επέστρεψε και στις κατακτήσεις των τίτλων. Ένα κουβάρι παίχτες του Στέλιου Μανολά, αναπληρωματική βασική, το τεχνικό staff και από την άλλη πλευρά τα συναισθήματα των ηττημένων, ενώ βλέπετε ο Στέλιος Μανολάς πηγαίνει στο σημείο που βρίσκονται οι φίλοι της Ένωσης για την ΑΕΚ που επιστρέφει στην κατάκτηση του κυπέλου. Μετά το 2011 κόντρα στον Ατρόμητο κατάφερε με τον Στέλιο Μανολά στον πάγκο, τον οποίο αγκαλιάζει εκεί ο Βασίλης Δημητριάδης, να κατακτήσει το κύπελο. Βλέπετε την γιορτή της Ένωσης των Κιτρινόμαυρων και από την άλλη πλευρά η απογοήτευση για έναν Ολυμπιακό που δεν έφτασε τελικά σε αυτό το 18ο double